Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Νέα εφαρμογή από τη DJI, η DJI Fly App 1.16.4. Πάμε να τη δοκιμάσουμε και να πούμε τι καινούριο έχει. Λοιπόν παιδιά, πετάω με Nit 3 γιατί ακόμα, τουλάχιστον μέχρι τώρα που φτιάχνουμε το βίντεο, δεν έχει κυκλοφορήσει η Fly App σε RC2. Οπότε πετάω με Nit 3 να κάνουμε έτσι μια απλή δοκιμή. Δεν θα κάνω κάτι το φοβερό. Απλά κάνουμε ένα μικρό range test. Εν τω μεταξύ και το τηλέφωνο που έχω εδώ πέρα, το backup τηλέφωνο που έχω, δεν είναι και από τα καλύτερα. Μπορεί να δείτε και κανένα σπάσιμο. Δεν αναμένεται κάποια διαφορά. Βελτίωση κάνανε και μάλιστα μια πολύ καλή και ωραία βελτίωση. Ο καιρός σήμερα είναι εντελώς χάλια και δεν βλέπω, μπορεί να βλέπετε γαλάζιο ουρανό, αλλά παιδιά φυσάει, έχει σκόνη, είναι ένα χάλι μαύρο. Τέλος πάντων, προχωράμε εμείς να κάνουμε το range test μας. Βλέπετε, μου βγάλε και strong wind. Στα 1000 μέτρα το πάμε και γυρνάω πίσω γιατί δεν έχει κάτι άλλο να δούμε. Δηλαδή, εντάξει, τραβάω βίντεο τώρα, θα δοκιμάσουμε φυσικά στο γύρνα και τις φωτογραφίες, όλα αυτά που κάνουμε πάντα. Έπρεπε να είχα βάλει και ένα ND, όπως βλέπετε είναι 1/8.000, γιατί η ώρα τώρα είναι ντάλα ο ήλιος από πάνω. Εγώ δεν βλέπω κανένα πρόβλημα να υπάρχει. Φυσικά πετάμε σε C, δεν το συζητάμε. Αυτό γίνεται πάντα σε όλες τις δοκιμές. Και φτάνουμε στα 1000 μέτρα χωρίς κανένα πρόβλημα. Όπως είπαμε, Nit 3, μέχρι τώρα που φτιάχνω το βίντεο δεν έχει κυκλοφορήσει η εφαρμογή για το RC2. Επίσης να σας υπενθυμίσω ότι για το Nit 3 χρειάστηκε να κάνω και update firmware. Τώρα δεν νομίζω να ήταν firmware, αλλά τέλος πάντων χρειάστηκε ένα update για να μπορεί να τρέξει την 1.16.4. Θα έρθω, να έρθω εδώ πέρα πάνω από το οικόπεδο που ερχόμαστε συνήθως. Strong wind, είναι πολύ άστατος είναι ο καιρός. Δεν τον λες κακό, αλλά τον λες άστατο. Λοιπόν, να δοκιμάσουμε σε αυτό το σημείο αν μπορέσει να κάνει προς τα πίσω, γιατί από ό,τι βλέπω είμαστε τελείως κόντρα. Να δοκιμάσουμε σε αυτό το σημείο να κάνουμε μερικές φωτογραφίες. Ορίστε, σταματήσαμε εδώ, βάζω φωτογραφίες, ξαναπατάω, μπράβο, ωραία, τραβάμε φωτογραφίες, όλα φαίνονται μια χαρά. Να δούμε ότι γυρνάει η κάμερα και ότι βγάζει φωτογραφίες, πολύ ωραία. Και εν συνεχεία θα δοκιμάσουμε και ένα πανόραμα, να σιγουρευτούμε ότι όλες οι βασικές λειτουργίες δεν έχουν πειραχθεί. Πάμε στο πανόραμα. Έχω συνηθίσει να πετάω με RC2 και στο Flip που πετάω αρκετά τώρα τον τελευταίο καιρό, επειδή κυκλοφόρησε τώρα, αλλά και στο Mini 4 Pro πετάω με RC2. Στο μόνο που πετάω με παρόμοιο του Nit 3, με τον E1, είναι στο Mavic 3, αλλά δεν το πετάω πια πολύ. Λοιπόν, και το πανόραμά μας είναι μια χαρά, οπότε εγώ ξαναγυρνάω εδώ, ξαναβάζω βίντεο, να έρθω πιο κοντά, εδώ που είμαι, γιατί πάντα ό,τι να είναι, να έρθω πιο κοντά εδώ πέρα που είμαι, για να σας δείξω τι ακριβώς έκαναν αναβάθμιση, και είναι πάρα πολύ καλό αυτό που έκαναν αναβάθμιση. Θα βολέψει πολύ κόσμο, ειδικά τους ανθρώπους που χρησιμοποιούν τον drone για active track, follow, αυτό εννοώ, και τα λοιπά. Ερχόμαστε σιγά σιγά. Αυτό που είχα ξεχάσει με το Mini 4 Pro και δεν το έχει το Flip φυσικά, είναι η αντοχή στον αέρα. Δεν υπάρχει σύγκριση παιδιά, είναι μέρα με νύχτα το Mini 4 Pro. Σήμερα φυσάει και προφανώς σε μεγαλύτερο ύψος φυσάει περισσότερο, με περισσότερες ρηπές. Δεν καταλαβαίνει απολύτως τίποτα. Το Flip σήμερα είμαι σίγουρος ότι κόντρα στον αέρα θα είχαμε πρόβλημα. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ, όπως βλέπετε κουνιέται λιγάκι. Εντάξει, εδώ πέρα είμαι και καλυμμένος, αλλά σκεφτείτε στα 40 μέτρα που πέταγα. Εδώ πέρα είμαστε στην επιφάνεια, βλέπετε κουνιέται, εντάξει, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Πάμε να σας δείξω λίγο τώρα το καινούριο πραγματάκι που έβαλαν. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ βολικό παιδιά. Βρίσκεται στο σημείο, εγώ είχα απορρίσει γιατί δεν το είχαν κάνει τόσο καιρό. Μεγάλη ευκολία που το έκαναν τώρα. Κάλλιο αργά παρά ποτέ. Κάτσε να απομακρύνω λίγο το Mini για να μην ακούγονται οι έλικες. Παιδιά, είναι το απλό. Η ανανέωση
του home point. Δηλαδή, είμαστε κάπου, απογειωνόμαστε, περπατάμε 200 μέτρα και το drone παραμένει το home point στο σημείο που ήμασταν πριν, π.χ. λέω. Ή ακολουθούμε το αυτοκίνητό μας, προχωράμε 500 μέτρα και το home point μένει πίσω. Για να κάναμε ανανέωση του home point πριν, έπρεπε να μπούμε μέσα στο μενού, να πάμε. Επιτέλους το βγάλανε έξω, στο σημείο που είναι αριστερά, εκεί πέρα που κάνουμε και το return to home, που λέει H με ένα βελάκι. Και αν μπείτε εδώ πέρα μέσα, λέει land και return to home, αυτά που είχε και πριν, αλλά προσθέσανε τώρα ένα που λέει update home point επιτέλους. Αν το πατήσεις, έχεις δύο επιλογές. Το ένα είναι να κάνεις update του home point εκεί πέρα που είναι το drone, aircraft, δηλαδή στο σημείο που βρίσκεται αυτή τη στιγμή, φυσικά στο έδαφος, και η άλλη επιλογή είναι να κάνουμε στο controller και εκεί πέρα είναι που είναι όλα τα λεφτά, αν μου επιτρέπετε η έκφραση. Γιατί είμαστε μέσα στο αυτοκίνητο, κάνουμε active track το αυτοκίνητο, έχουμε προχωρήσει 1000 μέτρα, το drone μας ακολουθάει κανονικά και πολύ απλά μπαίνουμε εδώ, πατάμε ένα στο controller, ok, και επιτόπου το home point ανανεώνεται εκεί πέρα που είναι το controller. Και μάλιστα θα το κάνω εδώ, δεν έχω να περπατήσω πολύ, αλλά θα φύγω από το παγκάκι που με είδατε και θα προχωρήσω λίγο παραπέρα, να φύγω και λίγο προς τα έξω. Έχω προχωρήσει τώρα στην άλλη πλευρά του πάρκου εδώ πέρα της Παιδικής Χαράς και πολύ απλά θα έρθω εδώ βλέπετε το Mini 4 Pro είναι εκεί, εγώ ήμουνα σε εκείνο το παγκάκι, έφυγα από εκείνο το παγκάκι, ήρθα περίπου εδώ και το Mini 4 Pro είναι εκεί. Το home point έχει παραμείνει στο ίδιο σημείο που ήταν και πριν. Εάν πάω τώρα update home point, controller και πατήσω home point updated to current remote controller location, γράφει από κάτω, και πατήσω ok, το home point έγινε update στο καινούριο σημείο. Τόσο απλό λοιπόν είναι να κάνουμε update το home point με αυτή την καινούργια λειτουργία που προσθέσανε, που πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τόσο καιρό δεν την προσθέτανε. Να κάνουμε update το home point στο καινούργιο location, στην καινούργια περιοχή που βρισκόμαστε. Αυτό βολεύει πάρα πολύ τους ανθρώπους που κάνουν active track σε ποδήλατα, τρέξιμο, αυτοκίνητα. Τώρα βρήκε ο άλλος να κουρέψει τους φράχτες, οπότε είναι ένα πάρα πολύ καλό στοιχείο που προσθέσανε. Θα έλεγα μία από τις προσθήκες μετά το active track που βγάλανε έξω, το focus track συγγνώμη, όπου πατάς με ένα κουμπάκι απ' έξω και επί τόπου εμφανίζονται τα scene για να μπορέσει, ας πούμε, να το γυρίσω απάνω μου. Παλιότερα έπρεπε ή να ζωγραφίσεις, ας πούμε, τον άνθρωπο που είχε εμένα τώρα, ή να μπεις μέσα και να κάνεις enable subject scanning, αν θυμάμαι καλά. Τώρα το έχουν βγάλει εδώ και αρκετό καιρό, με ένα κουμπάκι ενεργοποιείς το focus track και επί τόπου με βρίσκει, βέβαια φοράω μαύρα, οπότε είναι λιγάκι δύσκολο, αλλά αν το φέρω έτσι όπως βλέπετε, βρίσκει εμένα, βρίσκει και ένα αυτοκίνητο από πίσω, βρίσκει και άλλο ένα αυτοκίνητο παραπίσω. Πατώντας δηλαδή απλά το scene απάνω μου, με έχει κάνει επιτόπου, με έχει βρει επιτόπου και λέει Spotlight Point of Interest Active Track. Γενικώς αυτές οι προσθήκες είναι καλοδεχούμενες. Αργούνε καμιά φορά να το κάνουν γιατί οι χειριστές τα λέμε πάρα πολύ καιρό τώρα αυτά τα πράγματα, αλλά το θέμα είναι ότι τα κάνανε. Πάμε να έρθουμε για την προσγείωσή μας. Όπως βλέπετε φυσάει λίγο, αλλά εντάξει, κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, είμαστε κάτω. Αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο του καναλιού για την καινούργια DJI Fly 1.16.4. Κανένα πρόβλημα, κάνετε αναβάθμιση κανονικότατα. Απλά να θυμίσω άλλη μια φορά, δεν έχει βγει αναβάθμιση σε DJI RC και RC2 ακόμα, τουλάχιστον μέχρι τώρα που φτιάχνω το βίντεο. Μπορεί αυτό να γίνει τις επόμενες μέρες. Είναι μόνο σε κινητά τηλέφωνα Android και iOS, ναι, καλά το λέω, και iOS. Οπότε προχωράμε στην αναβάθμιση, κανένα πρόβλημα. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!